σέντρα στην Αγία Σοφιά σχεδόν 2 χρόνια πριν να είναι έτοιμη και να γίνει η επίσημη σέντρα. Τις μετράς τις μέρες σαν το φαντάρο. Σαν όνειρο είναι. Δεν φεύγει το χαμόγελο από τα χείλη σου. Όση ώρα είμαστε εδώ. Ξέρεις γιατί, να σου πω. Είμαι 41 χρόνων και μου έρχονται πολλές αναμνήσεις γενικά. Και καλές και άσχημες. Και το να βρισκόμαι μετά από όλα αυτά που, έχει συμβεί, που έχουν συμβεί στην ΑΕΚ τα τελευταία χρόνια, να βρίσκομαι εδώ πέρα είναι κάτι μαγικό. Είναι λίγο ανάποδα όλα. Σκεπαστή δεν είναι από εκεί, είναι από εδώ. Τα επίσημα δεν είναι από εκεί, είναι από εδώ. Αλλά είναι τόσο νοσταλγικός ο χώρος που νομίζεις ότι είσαι στον Νίκος Γκούμας, ρε παιδί μου, παρά το γεγονός ότι όλα θα είναι λίγο διαφορετικά. Τίποτα δεν έχει αλλάξει. Απλά για μας, να σου πω κάτι, τον Νίκος Γκούμας γίνεται πιο μεγάλο, πιο ονειρικό πλέον, πιο ΑΕΚ. Έχουμε έρθει και καθόμαστε στην προεδρική σουίτα. Βλέπεις ό,τι θα βλέπουν από την προεδρική σουίτα. Εντάξει, αυτό που βλέπω είναι ασύλληπτο. Δηλαδή, όταν είσαι μέσα στο γήπεδο, είναι τελείως διαφορετικό. Μπορώ να σου πω ότι ακούω τον τύπο εκεί απέναντι, εκεί πέρα στη σκαλωσιά που μιλάει. Σε έφερα εδώ όμως και για να κλείσεις τα μάτια και να θυμηθείς ιστορίες από τον Νίκος Γκούμπας. Ποιος έφερνε εδώ? Κοίτα, εδώ με έφερνε ο πρώτη φορά ήρθα με τον παππού μου. Ήταν ένα, στο λέω τώρα και πραγματικά να τυχιάζω, είναι στιγμές οι οποίες ξέρεις δεν ξεχνάς ποτέ και όχι οπαδικά, δηλαδή είναι αυτό που λέμε ιδέα. Η ιδέα που κρατούσαν οι προγονείς μας, οι προγονείς μου τουλάχιστον από τη Μικρά Ασία και το φέρανε εδώ πέρα, στα προσφυγικά της Νέας Ιωνίας, της Νέας Φιλαδέλφειας, της Νέας Ερυθρέας. Παππούς από Σμύρνη. Ναι, η καταγωγή μας είναι Μικρασιάτες. Από τη μία πλευρά του πατέρα μου από το Αϊβαλί και από τα Βουλά και από την άλλη πλευρά από το Σμύρνη. Θυμάσαι το πρώτο μάτσο που σου έφερε ο παππούς? Ναι, βέβαια το θυμάμαι. Πρώτο παιχνίδι είχα έρθει ένα φιλικό που έκανε η ΑΕΚ με μια αγγλική ομάδα. Θυμάμαι και... Πώς ήμουνα μικρός, ήμουνα 8-9 χρονών. Mm-hmm. 8-9 χρονών. Θυμάμαι και άσχημα πράγματα. Ακόμα θυμάμαι και το τελευταίο παιχνίδι που... Με τον Άρη. Με τον Άρη, που παίξαμε εδώ πέρα. Θυμάμαι το σεισμό που ταρακούνησε λίγο γενικά το γήπεδο και η μόνη μας ανησυχία είναι ότι θα μας ξαναφήσουν να παίξουμε εδώ πέρα. Και θυμάμαι πριν κατεδαφιστεί το γήπεδο, εμείς, σαν ηθοποιοί, το Σωματείο Ελλήνων Ηθοποιών, η ομάδα του ΣΕΙ, που παίξαμε ένα τελευταίο φιλικό μέσα στο χορτάρι του Νίκος Γκούμας, πριν μπουν οι βουλντόζες. Πήρες αναπνιστικό, καρεκλάκι? Πήρα. Πήρες, ε? Η κόρη μου ήδη πάει στο γήπεδο, χωρίς να της έχω πει, δεν μ' άρεσε να πιέζω καθόλου οτιδήποτε. Είμαι πολύ ευτυχής που μου βγήκε ΑΕΚ Τζου. Η μαμά τι είναι? Με ρωτάς. Καλά. Ό,τι και να ήταν είναι Ζου πλέον. Δεν μπορεί να πει και κάτι διαφορετικό. Ισμήνη είναι η κορή. Ισμήνη. Στην Ισμήνη τι λέμε, γιατί είμαστε ΑΕΚ, ρε παιδί μου? Γιατί είναι διαφορετικό να είσαι ΑΕΚ. Έχουμε φέρει εδώ τον υπεύθυνο μηχανικό του έργου. Δεν θέλω να ρωτήσω τίποτα εγώ. Θέλω να ρωτήσει εσύ. Άστα όλα πάνω μου. Ναι, ναι. Σαν να ρωτάει ένα οπαδό τη ΑΕΚ. Μα φίλο τη ΑΕΚ, ό,τι θέλει να μάθει, δεν θέλω να το ρωτάω εγώ δημοσιογραφικά, να το ρωτά εσύ. Εντάξει λοιπόν. Η ερώτηση του κοινού φιλάθλου τη ΑΕΚ είναι πότε το γήπεδο θα είναι έτοιμο. Κάνουμε ό,τι μπορούμε να τελειώσουμε όσο πιο γρήγορα. Βέβαια το έργο είναι μεγάλο, είναι σύνθετο, έχει να κάνει και με έργα όπως είναι η υπογειοποίηση που είναι εξωτερικό δημόσιο έργο, διαμόρφωση του πεζόδρομων στη βόρεια και ανατολική πλευρά και του Άλσους, που όλα αυτά μαζί πρέπει να προχωρήσουν παράλληλα και να τελειώσουν όλα για να μπορέσουμε να πάρουμε άδεια λειτουργίας και να λειτουργήσει. Ωραία. Το γήπεδο. Τι το ιδιαίτερο θα έχει το γήπεδο της ΑΕΚ από τα ευρωπαϊκά γήπεδα? Είναι ένα γήπεδο που θα είναι πάρα πολύ καυτή έδρα, γιατί είναι ένα γήπεδο που λόγω του περιορισμένου χώρου του οικοπαίδου αναγκαστικά έχει στριμωχτεί, ας πούμε, το πάνω διάζωμα ουσιαστικά καβαλάει το από κάτω, με αποτέλεσμα ουσιαστικά όλος ο κόσμος να είναι κρεμασμένος πάνω από τον αγωνιστικό χώρο.
πει όταν ερχόσουν να πιτσιρικάς εδώ με τον παππού, γούσταρες περισσότερο, ρε παιδί μου, ήταν αυτός που σε έφτιαχνε πιο πολύ? Έχω προλάβει αρκετούς παίχτες. Μ' άρεσε πάρα πολύ το στυλ του Ηλία, του Αντματζίδη. Α, είσαι λίγο λάτρης των τερματοφυλάκων, ναι. Και θυμάμαι κιόλας μια πάρα πολύ ωραία ιστορία. Θυμάμαι το πρώτο φιλικό του Ηλία εδώ μέσα, στο οποίο Μπάγεβιτς προπονητής, να του φωνάζει συνέχεια. Ο Ηλίας είχε ένα περίεργο κουσούρι, να παίζει εκτός περιοχής συνέχεια. Όταν ξεκίνησε. Λοιπόν, και ήμουνα στα κάγκελα κάτω και τον έβλεπα, παρατηρούσα ακριβώς τις κινήσεις του. Έβγαινε έξω συνέχεια, δηλαδή μιλάμε σαν center back, κανονικά. Και δεν θα ξεχάσω το ντούσα να του φωνάζει. Γύρω πίσω. Και βέβαια, ξέρεις τι, και θυμάμαι και το θρυλικό. Για μένα το οποίο ήταν το πιο ασύλλητο, το πιο καλύτερο σου ασύλλητο στην χοντή του Ντανιέλ Μπατίστα με την Τωρίνο. Πάλι από εδώ, από αυτή την πλευρά. Ένα τρομερό φάουλ, το οποίο στο γάμα, στο παραθυράκι του τερματοφύλακα ήταν από τα καλύτερα παιχνίδια που έχω δει εδώ. Εδώ στη γειτονιά ερχόσασταν με φίλους, μετά πήγαινες για μπύρες, πριν πήγαινες για μπύρες, πώς γινότανε? Ναι, έχω ένα παρεάκι. Ο Χρήστος Τσαχνόπουλος, και τώρα το έχουμε δώσει και στο γιο του, τον γιο του Θανασάκη. Ναι, πηγαίνουμε μαζί γήπεδο. Παλιότερα, ξέρεις, οι παρέες περνάνε τα χρόνια και αλλάζουν. Σωστά. Έτσι, δηλαδή, αλλά πάντα θυμάσαι φίλους. Ο Χρήστος είναι ο πιο κοντά μου, γενικά ομοειδεάτης. Πάρ' τον τηλέφωνο να πάμε για μπύρες. Να τον πάρω, 100% θα έρθει. Θα πω να φέρει και το μικρό. Να φέρει και το μικρό. Λοιπόν, και τον ρωτάω τον κύριο. Μετά το ματς, τι γίνεται, πού πίνουμε τις μπύρες, πού τρώμε τα σουβλάκια, να πας για πρόβλημα. Μου λέει στο Λίσανδρο. Καλώς. Λέω στο Λίσανδρο, στο Λίσανδρο, πάμε για μπύρες. Με ποιον, μου λέει, έχω ένα κολλητό που πάω στο γήπεδο, τον πήρε και τηλέφωνο να έρθει. Το παρεάκι μας. Ναι, το Χρήστο. Τσαχνόπουλο. Χρήστος Τσαχνόπουλος, καλησπέρα. Καλά. Και έχουμε και το VIP. Και το VIP. Είναι εύκολο για εσένα πάντως. Ναι, αυτό μπορούσα εύκολα να τον φέρω. Ότι η Αγιά Σοφιά χτίζεται είναι για σένα που είναι η γειτονιά σου εδώ. Δεν είναι το σπίτι σου, το μαγαζί σου, η παρέα σου. Πώς είναι? Όλη η γενιά η δική μας, όπως είπε ο Γιώργος πριν, ότι έχουμε συναντήσει τον Νίκο Γκούμας. Το έχουμε δει πώς έγινε, που ήταν με τον Καρβουνίδη του. Με τα κάγκελα που βλέπανε εγώ ένα παιχνίδι. Μιλάμε με τον παπά μου. Γενιά, έχω δει με τον παπά μου ένα παιχνίδι στη θύρα 3 κάτω, δεν χωράγαμε και ήμουν στα κάγκελα. Σορτίζουσε. Και έφαζε κόντρα σου για να μην με τσαλακώσουν. Έχω ζήσει φοβερές στιγμές. Ζήσαμε τη σκεπαστή πώς δημιουργήθηκε, πώς έγινε. Στα εγγένεια, το ρίξιμο του γηπέδου το τελευταίο. Βεβαίως, άφησε την εδώ. Και κάναμε μια χάρη, παρακαλώ πολύ, δύο φίξ. Ναι, δύο φίξ οπωσδήποτε. Πηγαίνεις μαζί του στο γήπεδο? Πηγαίνουμε πάντα μαζί στο γήπεδο και όχι μόνο στο ΟΑΚΑ τώρα. Πάμε παντού, πάμε έξω, πάμε επαρχία. Είναι από τα παιδιά τα οποία θέλει να είναι πάντα δίπλα στην ομάδα. Θυμήσου εκείνη την πιο δυνατή ανάμνηση που έχεις από τον Νίκο Γκούμας. Εγώ από τον Νίκο Γκούμας έχω να θυμηθώ ευρωπαϊκά κυρίως παιχνίδια. Με τη Δυναμό Δρέσδης ήταν ένα παιχνίδι το οποίο είχαμε τρελαθεί από τη χαρά μας όλοι. Με την Eindhoven επίσης ένα τέτοιο παιχνίδι. Κάθε γενιά έχει τα δικά της. Δηλαδή, και τελικά είναι αυτό που λέμε ότι η ιστορία ξαναγράφεται. Με τον ένα ή τον άλλο τρόπο. Δηλαδή, οι παλιότεροι είχαν την ευκαιρία, παραδείγματος χάρη, να δουν θρύλους μεγάλους του ποδοσφαίρου και του ελληνικού ποδοσφαίρου. Νεστορίδης, ρε φίλε. Ο πατέρας σου και ο πατέρας μου ήταν Νεστορίδη. Πρόσεξε τους, λέω. Προλάβανε, λέει, στα καλά τους. Εμείς ζήσαμε ένα πολύ και ζούμε ένα πολύ διαφορετικό κομμάτι της ιστορίας. Το οποίο τελικά όμως ίσως έπρεπε να γίνει για να ξεκαθαρίσει. Ίσως, εννοείται. Έτσι, καταλαβαίνεις, λέω. Αλλά μέσα από τη στάχνη θα ξαναγίνει. Έτσι πάει το έργο της. Έχει ζήσει και πολλά παιδιά έχουν προλάβει σαν έδρα της ΑΕΚ το Ολυμπιακό Στάδιο. Αυτό, πάρα και πολύ το σπίτι της είναι εδώ. Όταν ήσουν σε σκεπαστή σε αυτό το μάτς που μου έλεγες πριν, στο οποίο θυμάσαι τον Ηλία Αντματζίδη Πακότορμα. Ναι. Και τα ποιος ήρθε. Όχι, ρε. Χαίρετε.
Έμασταν στο γήπεδο στην Αγία Σοφιά με τον Γιάννη, κάναμε γύρισμα και θυμόταν ιστορίες από τον Νίκο Γκούμα. Και του λέω, πες μου ρε παιδί μου, ο πρώτος παίκτης που σου έρχεται στο μυαλό. Και μου λέει, είμαι μέσα και μάλιστα είμαι συσκεπαστή σε εκείνο το μάτς, που δεν πηγαίνω συνήθως. Σαν πιτσιρικάς, εγώ ποτέ. Και έτυχε να είμαι σε παιχνίδι. Θα μας πεις ποιο όμως, με την Crystal Palace ή με τη Sheffield Wednesday. Sheffield Wednesday ήταν. Sheffield Wednesday. Το πρώτο μου φιλικό παιχνίδι. Και είμαι ακριβώς από κάτω γιατί φαντάζομαι είναι τόσο γεμάτη. Δηλαδή και μπήκα τσάμπα τότε. Τσάμπα είχα μπει, δηλαδή είχαμε μπει στη ζούλα από τότε το πρόβλημα. Και αυτά. Λοιπόν, άκουρε. Δεν πήγαινα ποτέ. Δεν πήγαινα ποτέ εκεί πέρα. Και είμαι στα κάγκελα και είμαι έτσι στα κάγκελα κάτω, πιτσιρικά κιόλα. Και βλέπω τον Ηλία. Δηλαδή ήταν. Μου έκανε πολύ μεγάλη εντύπωση. Είχε έρθει από του πόντιου τότε. Από τους πόντους Βέρειας. Το 2002 με 3. Ναι ρε φίλε. Λοιπόν, και του βάζει τέτοια κατσάδα ο Μπάγεβιτς, γιατί δεν ήταν τερματοφύλακας, ήταν στόπερ. Το θυμάσαι. Και φυσικά ο δικός μου αγαπημένος. Η ερώτηση είναι πονηρή, Λισάνδρε, δεν είναι ποιος είναι ο αγαπημένος σου, έτσι. Ο διπλωμάτης, ναι. Γιατί δεν είπες Λισάνδρε. Και σαν άκρης με πολλά ενδοικογενειακά. Θέλω να γυρίσω και να πω για τον Ηλία, γιατί μετά από πάρα πολλά χρόνια, όσοι τερματοφύλακες κάνανε αυτό που έκανε ο Ηλίας, με τον τρόπο που έπαιζε, το θεωρήσαν πλέον μοντέρνο. Πρωτοξεκίνησα να παίζω το 2002 με 3. Βέβαια και στην Σποντίου Σβερία ακριβώς το ίδιο έπαιζα. Δεν άλλαξα κάτι στον τρόπο παιχνιδιού μου. Αλλά και στην ΑΕΚ όταν πρώτο ήρθα, ακριβώς το ίδιο στυλ παιχνιδιού είχα. Και δεν το άλλαζα με τίποτα. Δεν μπορεί όταν το ποδόσφαιρο προχωράει ο τερματοφύλακας να έχει μείνει. Και το είχα κάνει και δήλωση από τότε ότι ο τερματοφύλακας δεν είναι όπως ήταν παλιά κάτω από την εστία. Έπρεπε να συμμετέχει σε όλη την. Προσπάθεια της ομάδος. Και επειδή είπε ο Γιάννης κάτι ήταν στην original μέσα, εγώ τον είδα και την ημέρα με έβριζε γιατί είπε σαν μακριά και λέει το πάλι. Λοιπόν, άκου να σου πω τώρα. Εγώ θα σου πω κάτι άλλο. Ότι εγώ πραγματικά συγκινούμαι γιατί είναι πολύ μεγάλο πράγμα τα είδωλά σου και τα ενδάλματά σου μεγαλώνοντας να τα έχεις δίπλα σου. Αν σου πω πες μου το πρώτο πράγμα που σου έρχεται από τον Νίκο Γκούμας. Η πρώτη ανάμνηση, πιο δυνατή, ποια είναι. Η πιο μεγάλη μου ανάμνηση και η πιο δυνατή είναι το πρώτο παιχνίδι σε αυτό που συζητάγαμε πριν με τη Sheffield Wednesday. Φανταστείτε, εγώ είμαι ένα νέο παιδί που ήρθα από την επαρχία τώρα, από την Κοζάνη συγκεκριμένα, άσχετα αν έπαιζα στους Πόντιους Βερίας, η καταγωγή μου είναι από την Κοζάνη. Και ήρθα σε μια πόλη τώρα και σε μια ομάδα όπως ήταν η ΑΕΚ. Και το πρώτο μου παιχνίδι αυτό ήταν που δεν θα το ξεχάσω ποτέ. Όχι γιατί έπαιξα, ήταν ότι έπαιξα και. Όταν άκουγα 40.000 κόσμο να με αποθεώνει με τις ιαχές του Ηλίας Ατματζίδης, ακόμα και τώρα στη σκέψη αυτή ανατριχιάζω. Δηλαδή ήταν φανταστική εμπειρία. Και μετά την άλλη μέρα να διαβάζεις πρωτοσέλιδα σε όλες τις εφημερίδες σχεδόν ότι ο νέος τερματοφύλακας για την εθνική ομάδα για τα επόμενα 10 χρόνια, αυτή η σκηνή μου έχει μείνει χαραγμένη στην μνήμη μου. Δεν πρόκειται να την ξεχάσω ποτέ. Ήταν το πρώτο μου επίσημο παιχνίδι. Με τα χρώματα της ΑΕΚ σε φιλικό παιχνίδι μέσα στον Νίκο Γκούμα. Ήταν κάτι φανταστικό. Πώς τον γνώρισες τον κύριο? Το Γιάννη μετά από αυτήν τη βρισιά τον γνώρισε. Μεγάλωσα λίγο εγώ, μεγάλωσα και ο Ηλίας, τα βρήκαμε. Στην υγειά μας. Στην υγειά μας, παιδιά. Ο Βάρη, ναι. Στην υγειά μας. Στην υγειά μας. ΑΕΚ Όφη που έπιασε το πέναλτι του Τσιαντάκη. Όχι του Τσιαντάκη. Κανού. Ο Γιάννης ο Αναστασίου είχε εκτελέσει το πέναλτι. Ναι. Το έχασε και σούταρε. Έπιασα το πέναλτι και στην επαναφορά σούταρε ο Νίκος ο Τσιαντάκης έξω από την περιοχή. Μεγαλύτερη επέμβαση σε ελληνικό γήπεδο. Είχα πιάσει το πέναλτι και στην επανάληψη σούταρε ο Νίκος στην απέναντι γωνία και από τη μία εστία που συνήθως η δεξιά μου πλευρά δεν έπεφτα γιατί βαριόμουν να πέσω. Και πετάχτηκα από τη μία εστία στην άλλη. Και καλά ότι έπεσα και κάτω γιατί χτύπησα στο δοκάρι. Παραμύθι φούρναρης δηλαδή. Για να διακοπεί το παιδί για να ακούσει τι, θα τα λέμε και αυτά. Δεν είχα χτυπήσει. Αυτό είναι το καλύτερο φινάλε νομίζω για αυτή την παρέα, για αυτή την κουβέντα, για αυτή τη βραδιά. Σας ευχαριστώ όλους πάρα πολύ. Εμείς ευχαριστούμε. Εμείς ευχαριστούμε. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Υγεία και καλές γιορτές.